Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε σε ένα διαφορετικό βίντεο ιστορίας. Σήμερα θα ταξιδέψουμε σε ένα κόσμο όπου ο Ιωάννης Μεταξάς εκείνο το πρωί της 28ης Οκτωβρίου του 1940 δεν λέει το θρυλικό όχι στον Ιταλό πρέσβη, αλλά λέει ναι. Αντί να επιλέξει το δρόμο της αντίστασης, επιλέγει το δρόμο του συμβιβασμού. Πώς νομίζετε ότι θα ήταν η ζωή μας σήμερα? Σε αυτό το βίντεο θα εξερευνήσουμε τις πιθανές συνέπειες αυτής της απόφασης, ξεκινώντας από τις πρώτες στιγμές και προχωρώντας προς τα εμπρός μέσα στα χρόνια που ακολούθησαν. Θα δούμε πώς η ιστορία, η καθημερινότητα και η ταυτότητά μας θα είχαν αλλάξει. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα ήταν η Ελλάδα σε αυτή την εναλλακτική πραγματικότητα. Λοιπόν, ας φανταστούμε τη στιγμή που ο Μεταξάς απαντά στον Ιταλό πρέσβη με ένα ναι. Τι γίνεται τότε? Μία από τις πρώτες κινήσεις των Ιταλών θα ήταν να στείλουν στρατεύματα στην Ελλάδα, χωρίς καμία αντίσταση από τον ελληνικό στρατό. Ο δρόμος θα ήταν ελεύθερος για τα Ιταλικά στρατεύματα να εισέλθουν στη χώρα και να καταλάβουν στρατηγικά σημεία, όπως τα λιμάνια, τους σιδηροδρομικούς σταθμούς και μεγάλες πόλεις. Η παρουσία των στρατιωτών στις πόλεις και τα χωριά μας θα ήταν έντονη και η εικόνα της ελληνικής σημαίας να κυματίζει ελεύθερα θα εξαφανιζόταν, καθώς θα αντικαθιστόταν από τα σύμβολα της Ιταλίας και του άξονα. Τώρα, πώς θα αντιδρούσε ο ελληνικός λαός σε αυτό? Σίγουρα θα υπήρχε φόβος και απογοήτευση. Πολλοί θα ένιωθαν προδομένοι από αυτή την απόφαση, αφού θα έβλεπαν την κυβέρνησή τους να υποχωρεί χωρίς μάχη. Η έλλειψη αντίστασης θα απογοήτευε όσους είχαν ελπίσει ότι η Ελλάδα θα αγωνιζόταν για την ελευθερία της και θα έκανε το λαό να νιώθει πιο αδύναμος, χωρίς κάποιο σημείο στήριξης για να πιστέψει σε έναν αγώνα. Εδώ ξεκινάμε να βλέπουμε μια βασική διαφορά. Η φλόγα της αντίστασης, αυτή που ξεκίνησε με το όχι και έγινε σύμβολο ενότητας για το λαό, σε αυτό το σενάριο δεν θα υπήρχε καν. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η Γερμανία υπό τον Αδόλφο Χίτλερ είχε επίσης μεγάλα σχέδια για την Ελλάδα. Η Γερμανία θα έβλεπε με θετικό μάτι την απόφαση του Μεταξά να επιτρέψει την Ιταλία να περάσει, αλλά θα επενέβαινε αργά ή γρήγορα για να βεβαιωθεί ότι το Αιγαίο και τα Βαλκάνια ελέγχονται πλήρως από τον άξονα. Σε αυτό το σενάριο, η Γερμανία πιθανότατα θα έστελνε τις δικές της δυνάμεις στην Ελλάδα για να πάρει τον πλήρη έλεγχο. Η στρατηγική σημασία του Αιγαίου και της Μεσογείου ήταν κρίσιμη για τον Χίτλερ και δεν θα άφηνε την Ιταλία να έχει τον αποκλειστικό έλεγχο. Έτσι, τώρα έχουμε δύο κατοχικές δυνάμεις στη χώρα μας, την Ιταλία και τη Γερμανία. Η καθημερινή ζωή θα γινόταν ακόμη πιο δύσκολη, καθώς οι δύο αυτές δυνάμεις θα επιτηρούσαν κάθε κίνηση, κάθε συναλλαγή και οι κάτοικοι θα ζούσαν σε έναν διαρκή φόβο. Η Αθήνα, η Θεσσαλονίκη και τα νησιά του Αιγαίου θα γέμιζαν με στρατό και οι Έλληνες θα ένιωθαν ότι ζουν σε ένα καθεστώς πλήρους ελέγχου, χωρίς καμία δυνατότητα ελευθερίας. Η έλλειψη αντίστασης σημαίνει ότι ο λαός δεν θα είχε το αίσθημα της ενότητας που γέννησε το όχι. Δεν θα υπήρχε η ιστορία της αντίστασης, ούτε οι ήρωες που θυσιάστηκαν για την ελευθερία της πατρίδας. Σκεφτείτε ότι χωρίς αυτή την ενωτική φλόγα, η ελληνική κοινωνία θα ήταν πολύ διαφορετική. Η πίστη στις αξίες της ελευθερίας και της δικαιοσύνης θα ήταν αδύναμη και η κοινωνία θα ζούσε υπό τη συνεχή πίεση και τις εντολές του άξονα. Ας σκεφτούμε λίγο την εκπαίδευση. Τα σχολεία θα δίδασκαν μία νέα ύλη με φασιστικές αξίες και μηνύματα προπαγάνδας. Οι νέοι δεν θα μάθαιναν για την ελευθερία και την εθνική ανεξαρτησία, αλλά για την υποταγή και την πίστη στις αξίες του άξονα. Ο πολιτισμός μας θα ελεγχόταν αυστηρά και η τέχνη, η μουσική και τα βιβλία θα έπρεπε να εγκριθούν από τις κατοχικές αρχές πριν δημοσιευθούν. Αυτό σημαίνει ότι ολόκληρες γενιές θα μεγάλωναν χωρίς καμία επαφή με τις εθνικές μας αξίες. Φανταστείτε ότι η χώρα μας θα ήταν πλήρως εξαρτημένη από τις δυνάμεις του άξονα. Αυτό σημαίνει ότι η οικονομία θα υπέφερε τρομερά. Οι πόροι μας θα πήγαιναν στους κατακτητές, αφήνοντας τους Έλληνες σε μια κατάσταση συνεχούς στέρησης. Οι άνθρωποι θα ζούσαν με λιγοστά αγαθά και τρόφιμα, ενώ η πείνα και η φτώχεια θα ήταν παντού. Ο ελληνικός πληθυσμός θα ζούσε μια καθημερινότητα γεμάτη ελλείψεις και φόβο. Η αγορά και οι επιχειρήσεις θα είχαν καταρρεύσει, καθώς ό,τι παράγεται θα πηγαίνει στις δυνάμεις κατοχής. Σκεφτείτε ότι το ψωμί, το λάδι και άλλα βασικά προϊόντα θα ήταν σπάνια και ο κόσμος θα πάλευε καθημερινά για την επιβίωσή του. Ο φόβος της πείνας θα ήταν παντού και οι άνθρωποι θα έκαναν τα πάντα για να εξασφαλίσουν ένα κομμάτι ψωμί για την οικογένειά τους. Με το τέλος του πολέμου, ας φανταστούμε ότι η Ελλάδα βγαίνει από αυτή την περίοδο υπό πλήρη οικονομική και πολιτική εξάρτηση από τις μεγάλες δυνάμεις που τη βοήθησαν να απελευθερωθεί. Ο λαός μας θα είχε περάσει μια καταστροφική περίοδο κατοχής, χωρίς καμία αξιόλογη εθνική αντίσταση, χωρίς τις ηρωικές ιστορίες που γνωρίζουμε στην πραγματικότητα. Η Ελλάδα θα βρισκόταν σε μια κατάσταση ακραίας φτώχειας και χωρίς το αίσθημα εθνικής υπερηφάνειας που αποκτήθηκε
μέσα από τις θυσίες της αντίστασης. Χωρίς αυτό, οι Έλληνες δεν θα είχαν το ίδιο θάρρος και την ίδια αυτοπεποίθηση για να ξαναχτίσουν τη χώρα. Η πολιτική ζωή θα ήταν γεμάτη αστάθεια και διχασμό, καθώς δεν θα υπήρχε η αίσθηση της ενότητας που έφερε η αντίσταση στον άξονα. Σήμερα λοιπόν, αν δεν υπήρχε το όχι, η Ελλάδα δεν θα είχε την ίδια εθνική ταυτότητα. Το όχι είναι κάτι που μας ενώνει όλους, ένα σύμβολο αντίστασης και αυτοπεποίθησης που μας θυμίζει ότι μπορούμε να αντισταθούμε στους πιο ισχυρούς εχθρούς. Χωρίς αυτή την κληρονομιά, η χώρα μας ίσως να ήταν πολύ πιο εξαρτημένη από ξένες δυνάμεις. Χωρίς την αίσθηση του ηρωισμού και της ανεξαρτησίας που τη χαρακτηρίζει σήμερα. Η ιστορία μας θα ήταν πιο αδύναμη και το αίσθημα εθνικής υπερηφάνειας ίσως να μην υπήρχε καν. Εσύ πώς πιστεύεις ότι θα ήταν η Ελλάδα σήμερα, χωρίς το όχι του Μεταξά? Γράψε μου στα σχόλια.